τελειώνουμε την εκδήλωσή μας με πυργούς υποχωρώ από τυχείο. Πανεσιολογιότατε, κύριε Δήμαρχε, κύριε Περιφερειάρχα, κύριοι και κυρίες λοιπές και λοιποί ή τα πρώτα φέροντες, σας ευχαριστούμε θερμώς για την παρουσία σας εδώ. Πιστεύω ότι απολαύσαμε όλοι μαζί, πέρα από την πρώτη, την πνευματική παντεσία που ήταν οι Ιερές Ακολουθίες, και αυτήν εδώ την παντεσία με τα παιδιά μας που χόρεψαν ενώπιόν μας και τα χαρήκαμε και πάρει και η ψυχή μας. Εύχομαι ο Κυριός μας να δίνει δύναμη σε όλους μας. Να ξέρετε ότι το κατηχητικό έργο της Εκκλησίας είναι πολύ σημαντικό έργο και νομίζω μια γεύση πήρατε και σήμερα, γιατί όπως είπα και το πρωί, όλα αυτά τα παιδιά είναι οι αυριανοί πολίτες της κοινωνίας μας, οι οποίοι όταν έχουν μέσα τους Χριστό και Ελλάδα θα δώσουν Χριστό και Ελλάδα και δεν θα δώσουν αντίχριστο και προδοσία, όπως δυστυχώς γίνεται σε πολλές άλλες περιπτώσεις. Εγώ δεν έχω να πω τίποτε άλλο. Ευχαριστώ πολύ, χρόνια πολλά και ευλογημένα. Βοήθειά μας ο Τίμιος Πρόδρομος και η εορτή του, και θα παρακαλέσω λίγο τον κύριο Περιφερειάρχη να μας πει δυο λόγια, ένα μικρό χαιρετισμό. Μία πρόταση. Καλησπέρα. Μην εκμεταλλεύουμε τη στιγμή. Νομίζω είδαμε κάτι εξαιρετικό. Σπάνια συναντούμε τέτοιες πρωτοβουλίες. Θέλω να συγχαρώ τον Παντήρ Συνονόματο Απόστολο. Πραγματικά τον συγχαρώ. Να τον συγχαρώ γιατί έχει δημιουργήσει μία όαση με τη νεολαία. Δεν είναι εύκολο πράγμα. Είναι όμως ελπιδοφόρο αυτό που κάνει. Και να ευχηθώ χρόνια πολλά. Του χρόνου να έχει προχωρήσει το ναός πολύ περισσότερο, να βοηθήσουμε η πατρίδα μας να είναι όρθια και η κοινωνία όρθια, να αφυπνιστούμε και χρόνια πολλά σε όλους.
Να είστε καλά. Και παιδιά, συγχαρητήρια. Να είστε καλά, να είστε καλά. Κύριε Δήμαρχε, να πείτε και εσείς δύο λόγια. Και να πω, εγώ να προλάβω λίγο τον κύριο Δήμαρχο, να πω ότι η σημερινή ημέρα, η εορτή του πολιούχου μας Τιμίου Προδρόμου, είναι σύμφωνα με απόφαση του Δημάρχου και του Δημοτικού Συμβουλίου και η ημέρα ενάρξεως των Δημαίων 2015, τα οποία θα αρχίζουν την ημέρα της Πανηγύρεως του Αγίου Ιωάννου του Προδρόμου και θα τελειώνουν με την Πανήγυρη του Τιμίου Σταυρού της 14 Σεπτεμβρίου. Ας πει και λόγια ο Δήμαρχος γι' αυτό. Να πω και εγώ δύο λόγια, γιατί πραγματικά έπειτα από αυτό το εντυπωσιακό που σήμερα είδαμε στη γιορτή του Τιμίου Προδρόμου, στην έδρα του Δήμου της Δυτικής Αχαΐας, ποιος πραγματικά σήμερα δεν έχει εντυπωσιαστεί. Σεβαστοί πατέρες, κύριε Περιφερειάρχα, κύριοι Αντιπεριφερειάρχες, Περιφερειακοί Σύμβουλοι, αγαπητοί φίλοι, συνάδελφοι, δήμαρχοι του Δήμου Ήλιδος, της μαρτυρικής πόλης των Καλαβρίτων, αντιδήμαρχοι, πρόεδροι των Δήμων Καλαβρίτων και Ήλιδος και Αιγιάλιας. Ποιον να πρωτοευχαριστήσεις, ποιον να πεις και ποιον δεν θα ξεχάσεις σήμερα που μας τιμήσατε ιδιαίτερη χαρά και τιμή. Τιμή μεγάλη για μας, εδώ στην έδρα του Δήμου της Δυτικής Αχαΐας. Σήμερα στη γιορτή του Τιμίου Προδρόμου γιορτάσαμε το γενέθλιο του Αγιάννη μας. Άλλωστε, όχι τυχαία, γενέθλιο η Εκκλησία μας γιορτάζει τον Κύριο Ιησού, την Παναγία Θεοτόκο και τον Τίμιο Πρόδρομο. Δεν είναι τυχαίο αυτή η ευλογημένη πόλη με τους ωραίους και φιλόξενους κατοίκους στην Κάτω Χαΐα γιορτάζει σήμερα το πολιούχο. Μπορεί σήμερα να γιορτάσαμε το πολιούχο μας εκτός από τον ναό, όμως με τις φιλότιμες προσπάθειες του Πατέρα Απόστολου, του Πατέρα Παύλου και Γεράσιμου και με όλους εμάς που όλοι συμβάλλουν από το στέρημά τους, θα πετύχουμε, Πατέρα Απόστολε, το στόχο ώστε του χρόνου με το καλό να γιορτάσουμε πραγματικά την ωραία αυτή γιορτή. Θα κάνουμε όλοι ό,τι περνά από το χέρι μας. Είναι γεγονός ότι το τελευταίο διάστημα πενθούσαμε στη Δυτική Αχαΐα πολιτιστικά. Σήμερα συμβολικά και όχι τυχαία ξεκινούν τα Δήμια 2015 με όλους εσάς. Εκδηλώσεις πολιτιστικές, ποίηση, θέατρο, βραδιές κινηματογράφου. Θα χαρούμε όλοι σε όλες τις έδρες των πρώην Δήμων και με σε συνεργασία με τα στηρίγματα των πολιτιστικών συλλόγων θα σηκώσουν. Πάτσε το κουμπί,